όμως δεν είναι ένα επιχείρημα το οποίο θα πρέπει να μας καταθλίβει. Δηλαδή χρειαζόμαστε έναν Θεό ως εγγυητή της κοινωνικής μας συνοχής. Δεν μπορούμε οι ίδιοι να θεσπίσουμε νόμους, να θεσπίσουμε αυτές τις διαδικασίες που θα μας επιτρέψουν να συνυπάρξουμε και να συλλειτουργήσουμε μέσα σε σχέσεις ισότητας και ελευθερίας. Χαίρομαι που τα βάζεις από τώρα. Να σημειώσω μια φράση ενός πολύ σημαντικού διανοουμένου αναρχικού που νομίζω ότι κολλάει σε αυτό το ζήτημα και αναφέρεται στο Θεό, και είναι η εξής, ότι όσο είμαστε δούλοι στη γη, τόσο θα χρειαζόμαστε αφέντη στον ουρανό. Αυτό το έχει πει ο Μπακούνι. Ποια είναι η θέση λοιπόν της Εκκλησίας μέσα σε μια τέτοια πρόταση που επιδιώκουμε να αρθρώσουμε σήμερα μέσω αυτής της εκπομπής? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι σε μια σοσιαλιστική διέξοδο όπως αυτή που οραματιζόμαστε, είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει ανεξιθρησκεία, δηλαδή θα πρέπει όλοι να έχουν το δικαίωμα να εκφράζουν ελεύθερα τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις. Θεωρώ λάθος αυτό που προσπάθησαν να κάνουν ορισμένα σοβιετικά κράτη, να θεσμοποιήσουν τον αθεϊσμό. Αυτό δεν θεσμοθετείται και μάλιστα αποδείχθηκε ότι έχει και τα ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα από τα επιδιωκόμενα. Δηλαδή, όταν απαγορεύεις κάτι και μάλιστα με τον τρόπο που έγινε, ας πούμε, στην Αλβανία, που είναι το πιο τρανταχτό παράδειγμα, τελικά καταλήγεις να έχεις το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Δηλαδή, είχαμε έξαρση της θρησκευτικότητας. Θεωρώ ότι θα πρέπει όλα τα θρησκευτικά δόγματα να έχουν τη δυνατότητα να εκφράζονται ελεύθερα, χωρίς διακρίσεις και χωρίς να υπάρχει κανένα προνομιακό καθεστώς για κανένα από τα θρησκευτικά δόγματα που υπάρχουν στην χώρα. Αλλά από την άλλη πλευρά να μην υπάρχει κανένα παραθυράκι για διαπλοκή θρησκευτικών και πολιτικών ζητημάτων. Δηλαδή θεωρώ ότι θα πρέπει αυτή είναι η εξισορρόπηση. Από το ένα σκέλος η απόλυτη θρησκευτική ελευθερία και η ισότιμη έκφραση όλων των πεποιθήσεων, αλλά από την άλλη ένας πλήρης διαχωρισμός των δύο σφαιρών και σε θεσμικό επίπεδο. Ας πούμε, να δώσω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, για μένα είναι αδιανόητο ότι δεν υπάρχει στο κοινοβούλιο μας η δυνατότητα πολιτικού όρκου για τους βουλευτές. Αυτό το θεωρώ τραγικό. Ανεπίτρεπτο. Δηλαδή, για να γίνει κάποιος βουλευτής γίνεται μόνο με θρησκευτικό όρκο για να μπορέσει την επόμενη μέρα να λάβει. Ακριβώς. Οι μάχες οι οποίες είχαν κερδιθεί εδώ και τόσους αιώνες σε αυτόν τον περιβόητο διαφωτισμό. Αυτός ο περιβόητο διαφωτισμό. Ναι. Και σε αυτήν την Δύση, που εμένα δεν μου αρέσει ο όρος Δύση, γιατί σε κάποιους είναι φετίχη Δύση. Είναι ο παράδεισος. Είναι ένα εργαλείο, είναι ιδεολογικό εργαλείο. Αν θέλεις να το θέσουμε θεολογικά, είναι παράδεισος για κάποιους. Ναι, σίγουρα. Μιας και το ξεκινήσαμε. Αλλά πρέπει να δούμε και τι κάνουν στην Εκκλησία. Δηλαδή, ποιο πρόβλημα δημιουργούν μέσα από αυτή τη σχέση. Έχουν δημιουργήσει την ανάγκη διαμεσολάβησης του πιστού με τον Θεό και από αυτήν την ανάγκη, από αυτήν τη διαμεσολάβηση κερδίζουν γιατί είναι οι αυθεντίες, είναι ο Λόγος του Θεού επί γης, είναι αυτοί που κατευθύνουν το πίμνιο ώστε να συνεργάζονται συνήθως και πάντα δηλαδή με τις συντηρητικές μορφές της εξουσίας, να συναλλάσσονται μαζί της, να κερδίζουν από αυτήν και από ακριβώς από αυτήν τη δυνατότητά τους και από αυτή την αδυναμία του ποιμνίου να αποδιώξει αυτή την ανάγκη της διαμεσολάβησης, προκύπτει και το πρόβλημα της στενότατης σύνδεσης της Εκκλησίας με το κράτος. Τις προάλλες κάποιος φίλος μου ανέπτυξε το επιχείρημα όταν κάνουν τα συσίτια είναι καλά και δεν αντιλαμβάνεται την ευθύνη που έχει η Εκκλησία στην δημιουργία αυτής της φτώχειας για την οποία μετά αναλαμβάνει να κάνει τις φιλανθρωπίες και τα συσίτια. Τις φιλανθρωπίες, όρος. Εγώ για αυτό το θέμα θα ήθελα να προσθέσω μια ιδέα που προωθεί έντονα η Εκκλησία για τη μεταθανάτια ζωή και ότι εντάξει τώρα εδώ κάνει υπομονή, ξέρω εγώ, ζήσε με τα λίγα και θα δικαιωθείς. Αυτό όμως είναι επικίνδυνο από ποια άποψη? Νομίζω ότι σήμερα πρέπει να καταστεί σαφές και
και είναι πιο επίκαιρο από ποτέ, ότι ό,τι είναι να γίνει θα γίνει εδώ, θα γίνει τώρα και θα το κάνουμε εμείς. Δεν θα το κάνει ο Θεός, δεν θα το ζήσουμε σε μια άλλη ζωή για την οποία δεν ξέρουμε καν αν υπάρχει. Και πάνω σε αυτή την πολύ σωστή επισήμανση που έκανες πάνω κολλάει και η απάντηση σε ένα άλλο πολύ συχνά χρησιμοποιούμενο επιχείρημα που χρησιμοποιεί η θρησκεία και κυρίως η Εκκλησία εναντίον της αριστεράς για να αφαιρέσει κύρος από τα αθεϊστικά επιχειρήματα, ότι λέει ότι ο Χριστός ήταν ο πρώτος σοσιαλιστής. Αυτό είναι μια φράση και μια άποψη που χρησιμοποιείται κατά κόρον και μου την έχουν πει και εμένα προσωπικά σε μια σχετική κουβέντα και η απάντησή μου είναι πάρα πολύ απλή, θεωρώ ότι είναι αυτονόητη, ότι ναι μεν σε επίπεδο θεωρητικό επικαλείται κάποιες αξίες που είναι κοινές με τον σοσιαλισμό, δηλαδή πανανθρώπινη αλληλεγγύη, ισότητα, κοινωνική δικαιοσύνη κτλ. Αλλά υπάρχει μια κρίσιμη διαφορά που την αγνοούν οι οπαδοί της θρησκείας. Το γεγονός ότι η ισότητα, έτσι όπως την αντιλαμβάνει τη θρησκεία, είναι η ισότητα ενώπιον ενός ανώτατου όντως, μιας υπερδύναμης. Ουσιαστικά δηλαδή δεν είναι ισότητα. Είναι η ισότητα των δούλων έναντι του κυρίου, του αφέντη. Η ισότητα της αριστεράς είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι μια ισότητα η οποία κατακτάται από τον ίδιο τον άνθρωπο και για τον άνθρωπο. Και σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Και σε αυτόν εδώ τον κόσμο είναι το πιο βασικό. Έτσι. Reach out, touch faith.
Reach out and touch faith. Αυτό που ήθελα να επισημάνω για πριν, για τον ρόλο της θρησκείας, ένας συνειρμός, εύγλωτος συνειρμός, είναι ο ρόλος της θρησκείας στο εκπαιδευτικό σύστημα. Δηλαδή, ο πανίσχυρος ρόλος της θρησκείας στο εκπαιδευτικό σύστημα. Καταλυτικός. Καταλυτικότατος. Δηλαδή, ο εθνοκεντρισμός μας και ο χριστιανοκεντρισμός μας σε αυτή τη χώρα δεν έχει τελειωμό και συμμαζεμό. Για να κάνω το... Μα τι θες να πεις, δηλαδή, να καταργήσουμε τα θρησκευτικά ή κάτι τέτοιο? Θα το ήθελα. Είναι η αλήθεια. Εγώ δεν θα έλεγα, δεν θα μιλούσα για κατάργηση, αλλά θα πρέπει να γίνουν προαιρετικά και να αλλάξει ριζικά ο τρόπος διδασκαλίας. Να σταματήσει να είναι κατηχητικό δηλαδή. Να γίνει μια θρησκειολογία. Θρησκειολογία. Δηλαδή ακριβώς. γνώση όλων των θρησκειών. Θρησκειολογία και κοινωνιολογία. Συγκριτική Ναι. θρησκειολογία, βέβαια. Νομίζω το βιβλίο της Τρίτης Λυκείου, αν θυμάμαι καλά, έχει αυτό το σκοπό. Δηλαδή Αυτό παρουσιάζει όλες τις θρησκείες, άσχετα με το αν μέσα στο μάθημα είναι στο χέρι του καθηγητή και συνήθως ο καθηγητής μένει στο χριστιανισμό και μελετά πολλές φορές τις άλλες θρησκείες με μια χριστιανική ματιά και κριτική και διάθεση κριτικής, ας πούμε. Εγώ πάντως είχα πάθει τέτοιο σοκ από όλες τις προηγούμενες τάξεις που στην Τρίτη Λυκείου δεν έκλεινα συνειδητά τα αυτιά μου. Όχι, εγώ το παρατήρησα αυτό που λέει ο Πάνος και μου έκανε πολύ θετική εντύπωση. Ήταν το μόνο σοβαρό μάθημα θρησκευτικών που κάναμε στο σχολείο. Και ευτυχώς είχαμε την τύχη να έχουμε μία θεολόγο ανοιχτόμυαλη, η οποία τα έθεσε τα θέματα στη σωστή τους βάση. Δεν μας έκανε δηλαδή χριστιανική κατήχηση μέσω των θεμάτων που παρουσίαζε το βιβλίο, μέχρι και για τον αθεϊσμό είχε μάθει. Δηλαδή ήταν πολύ προχωρημένο. Εγώ σε τέτοιου Μην πεις το όνομα και την απολύσουνε. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν έκανε η καθηγήτρια μάθημα, το βιβλίο είχε μέσα. Απλά και η καθηγήτρια έδινε βαρύτητα στα κεφάλαια του βιβλίου, γιατί πολλές φορές παραλείπονται. Εγώ δεν θυμάμαι να είχα μιλήσει. Εμείς όχι, ήταν από τα πιο αξιόλογα μαθήματα. Δηλαδή ήταν η μόνη χρονιά που με ενδιέφερε το μάθημα το θρησκευτικό. Αν το πάμε όμως, αν δούμε τον ρόλο της θρησκείας, μπορούμε να βρούμε κάποιες απαντήσεις σχετικά με τον αναδυόμενο φασισμό και ειδικά με τη συγκίνηση που προκαλεί σε νέους ανθρώπους. Δηλαδή, αυτό, αν το δούμε από την σκοπιά της εκπαιδευτικής διαδικασίας, μπορούμε να βρούμε κάποιες απαντήσεις εξετάζοντας αυτόν τον εθνοκεντρισμό της ιστορίας και αυτόν τον θρησκειοκεντρισμό των θρησκευτικών, έτσι, τον χριστιανοκεντρισμό. Ναι, αυτό είναι το λεγόμενο κατασκεύασμα του ελληνοχριστιανισμού του περίφημου, το οποίο συνδυάζει ελληνισμό και χριστιανισμό, τα οποία ήταν όχι απλώς άσχετα μεταξύ τους, αλλά αντιπαρατηθέμενα ευθέως. Δηλαδή μέχρι το 1830, μέχρι να γίνει το ελληνικό κράτος, μέχρι να ιδρυθεί το ελληνικό κράτος, η θέση του Οικουμενικού Πατριαρχείου ήταν σφόντρα αντιεθνικιστική, διότι στα πλαίσια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχε πάρα πολύ ισχυρά προνόμια και ως εκ τούτου καταδίκαζε με ταυδελιγμίας οτιδήποτε εθνικό και σχετικό με εθνικές διεκδικήσεις, διότι ήξερε ότι με τη νέα τάξη πραγμάτων ενδεχομένως θα έχανε πάρα πολλά προνόμια. Τελικά βέβαια δεν τα έχασε, διότι αν και είμαι κατά της θρησκείας, οφείλω να της αναγνωρίσω ότι είναι το πλέον πετυχημένο προπαγανδιστικό σύστημα στην παγκόσμια ιστορία. Καταφέρνει να μεταμορφώνεται ως χαμελέον. Δηλαδή, ενώ πριν το 1830 ήταν στον αντίποδα του εθνικισμού, κατάφερε μέσα από διάφορες μεταμορφώσεις, από τη δεκαετία του 1850 ιδιαίτερα και μετά, να ταυτιστεί στο φαντασιακό του λαού και να ταυτίσουμε την χριστιανική θρησκεία με το έθνος. Το ελληνικό, βέβαια, αυτό εξυπηρετούσε και πάλι πολιτικά συμφέροντα, γιατί μην ξεχνάμε ότι από τη δεκαετία του 1870 και μετά άρχισαν να αναδύονται αντίπαλοι εθνικισμοί. Ο βουλγαρικός, ο σέρβικος κτλ., οι οποίοι επίσης διασπούσαν το Οικουμενικό Πατριαρχείο με την εξαρχία κτλ. Οπότε ήταν και πάλι θέμα ισχύως και επιρροής που ανάγκασε τη θρησκεία να μετακινηθεί από μια αντιεθνικιστική θέση
στο να πάρει καθαρά εθνικό χρώμα. Τώρα όμως αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Γιατί δηλαδή η Εκκλησία καταρρίπτει σε όλον τον κόσμο. Η θρησκεία δηλαδή δεν κινητοποιείται από τα ευγενή κίνητρα τα οποία διατείνεται ότι την διεύουν από τον δέσποτα μέχρι τον ανώτερο. Καμία σχέση δεν έχει. Βέβαια, Για να όχι. πέσει και ραυνός. Βέβαια δεν λέω ότι προφανώς θα υπάρχουν μέσα σε αυτό το Φωτεινές σύστημα, όπως και σε εξαιρέσεις. κάθε σύστημα υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά εμπνέονται, δεν θέλω να τα ισοπεδώσω. Φυσικά. Αλλά κατά βάση να πάρουμε τη θρησκεία ως σύστημα, γιατί η θρησκεία, ο άλλος μύθος που ακούγεται πάρα πολύ συχνά, είναι ότι δήθεν η θρησκεία είναι ζήτημα ατομικής επιλογής. Εγώ διαφωνώ κάθετα με αυτό. Θεωρώ ότι θρησκεία χωρίς ιεραρχίες και χωρίς συλλογική καθοδήγηση και χωρίς ένταξη σε νόρμες δεν μπορεί να υπάρξει. Το ζήτημα της ατομικής επιλογής είναι, εντάξει, σηκώνει μεγάλη κουβέντα. Γιατί τώρα, ας πούμε, μου έρχεται στο μυαλό ότι νομίζω ο Καστοριάδης το είπε αυτό, ποιος άλλος, ότι πολλοί άνθρωποι πιστεύουμε ότι είμαστε αυτόνομοι και ικανοί να επιλέγουμε μόνοι μας, αλλά στην πραγματικότητα το 99,99% αυτού που είμαστε είναι μία εικόνα της κοινωνίας και το υπόλοιπο είναι... Μα δεν είναι έτσι. Είμαστε οι άνθρωποι που αγαπήσαμε, οι άνθρωποι που μας μεγάλωσαν, τα βιβλία που διαβάσαμε, οι δάσκαλοι που είχαμε, οι φίλοι που είχαμε. Εγώ σπάνια μπορείς να συναντήσεις, είναι μεγάλο ταλέντο να συναντήσεις ανθρώπους οι οποίοι σκέφτονται. Η σκέψη έχει μέσα το στοιχείο της πρωτοτυπίας. Πολύ σπάνια έχω συναντήσει ανθρώπους οι οποίοι πράγματι σκέφτονται πρωτότυπα, λένε κάτι πράγματι καινούριο, μετεξελίσσουνε. Το πρωτότυπο υπάρχει, άρα... Υπάρχει. Εγώ νομίζω ότι υπάρχει, αλλά πάντα πατάει, αναδύεται, αν θες, από κάτι που έχει ήδη υπάρξει, δηλαδή... Μία σύνθεση, ναι, κατά βάση. Εγώ συμφωνώ με αυτό. Χωρίς παρελθόν δεν μπορεί να υπάρξει μέλλον. Αλλά πολλές φορές το παρελθόν μας δεσμεύει τόσο έντονα. Δηλαδή, αν πάρεις την ιστορία, ας πούμε, είναι για κάποιους το ένδοξο παρελθόν του ελληνισμού, το οποίο τόσο πολύ μας έχει δεσμεύσει, μας έχει δώσει ένα άλοθη, ώστε να καταντήσουμε απαθείς, αδρανείς, ανίκανοι να δημιουργήσουμε σήμερα. Να αρκεστούμε σε αυτές τις ιεραρχικές σχέσεις, σε αυτές τις σχέσεις όπου μία ελίτ η οποία συναντάται κυρίως σε πρόσωπα συντηρητικών πολιτικών, θρησκευτικών και στρατιωτικών ηγετών, και αδυνατούμε να συνειδητοποιήσουμε, να φύγουμε από αυτό το πλέγμα εξουσίας και να συνειδητοποιήσουμε τις δυνατότητες που έχουμε σήμερα. Δηλαδή να δημιουργήσουμε πράγματι σχέσεις ισότητας. Είναι αυτό που λένε ότι η ιστορία λειτουργεί ως βαρύδι. Βέβαια. Έτσι όπως, βέβαια η αλήθεια είναι ότι αυτός ο εθνοκεντρισμός, για να μην υποτιμάμε τόσο πολύ την νοημοσύνη μας, δεν είναι χαρακτηριστικό μόνο της Ελλάδας. Όλα τα εθνικά κράτη, προκειμένου να εδραιωθούν, έχουν φτιάξει το δικό τους εθνικό μύθο. Απλώς στην Ελλάδα έχουμε επιδείξει μια εξαιρετική αδυναμία να αποδεσμευτούμε από αυτούς τους μύθους. Κοίταξε, αυτό δεν είναι, ας πούμε, μου έρχεται στο μυαλό κάτι που λέει ο Φρόιντ. Χτίζοντας μια εθνική ταυτότητα ή μια οποιαδήποτε ταυτότητα, είναι πιο εύκολο να το κάνεις έχοντας από τη μία ανθρώπους που αγαπιούνται και που έχουν κοινά και που παλεύουν για ένα σκοπό κλπ. Και από την άλλη ταυτόχρονα έχεις κάποιον τον οποίο μισείς. Ναι, όλες οι ταυτότητες έτσι χτίζονται. Πρέπει να ορίσεις το αντίθετο. Πρέπει να υπάρχει ένας άλλος, ο οποίος θα είναι αυτός που θα συνδέσει το ετερογενές πολλές φορές πλήθος ανθρώπων, αυτός ο άλλος. Και σε πάρα πολλές θεωρίες υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όλοι οι πολιτικών επιστημόνων έχουν τελειώσει. Αυτή η θεωρία περί ηγεμονίας απαιτεί τον άλλον, ώστε να αρθρωθεί ένας αντίθετος λόγος, που θα συνενώσει αυτές τις αλυσίδες ισοδυνάμου που λέμε, διαφορετικά αιτήματα. Μα δεν υπάρχει πολιτική θεωρία και πολιτική ιδεολογία η οποία να μην θέτει έναν άλλον απέναντι, διότι τότε δεν μπορεί να εκφράσει τα αιτήματά της. Και αυτό το βλέπουμε και στη θρησκεία. Δηλαδή, είμαι καλός χριστιανός επειδή αγαπάω όλους τους άλλους που είναι χριστιανοί, αλλά ταυτόχρονα μισώ τον άλλον που είναι μουσουλμάνος. Ή είμαι καλός Έλληνας γιατί κάνω παρέλαση και νιώθω έτσι εθνική περηφάνεια, αλλά ταυτόχρονα μισώ τον Τούρκο που 400 χρόνια σκλαβιά και όλα αυτά.
κλπ. Δηλαδή το βλέπουμε πολύ έντονα αυτό το στοιχείο της αγάπης από τη μία, για να το πούμε πολύ σημαντικά, και του μίσους από την άλλη πλευρά. Θα ήθελα να περάσουμε στο θέμα της παιδείας που ήδη έχουμε μπει και να το συνδέσουμε με τον φασισμό, αλλά όχι μόνο από την πλευρά τη θρησκευτική. Γενικότερα, ας πούμε, μου έρχεται στο μυαλό το βιβλίο της ιστορίας της Τρίτης Λυκείου, της Γενικής Παιδείας, στο οποίο παρουσιάζεται, νομίζω κάπου λέει ότι ο Ιωάννης Μεταξέρης ήταν που έκανε το ΙΚΑ. Το ΙΚΑ, ναι. Είναι, δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα. Παρουσιάζεται ένα πρόσωπο της άκρας δεξιάς που την αθωώνει, την παρουσιάζει λίγο καλύτερη από ό,τι ήταν. Και είναι και ένα από τα βασικά επιχειρήματα των οπαδών αυτών των ανθρώπων, έτσι. Ναι. Και δυστυχώς δεν είναι το μόνο παράδειγμα, έτσι. Δηλαδή, αν δεις, εμένα μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση στο σημείο που μιλάει για την κατοχή και για το τι συνθήκες επικρατούσαν στην Ελλάδα. Μου έκανε εντύπωση δύο σημεία. Πρώτον, ότι παρουσιάζει μια εικόνα ότι σύσσωμος ο ελληνικός λαός με ομοψυχία αντιστάθηκε στους Ναζί, κάτι το οποίο φυσικά είναι κατάφορο ψέμα, και δεύτερον ότι δεν λέει λέξη για τον εμφύλιο. Δηλαδή αυτό μου κάνει φοβερή εντύπωση, το τι βελούδινη και τι ψεύτικη εικόνα μεταδίδει. Και το χειρότερο είναι ότι αν δεν πας σε κάποια σχετική σχολή στο πανεπιστήμιο ή αν δεν ενδιαφερθείς από χόμπι να διαβάσεις κάποια σχετικά βιβλία ή άρθρα, θα πεθάνεις και θα νομίζεις ότι όντως όλα αυτά ισχύουν. Και επίσης είμαστε στα βιβλία της ιστορίας αιωνίως θύματα και αιωνίως ήρωες. Ναι. Αυτό είναι εντάξει, αυτό είναι ίδιο του εθνική όλων των εθνικών. Ναι. Απλά σε εμάς... Δηλαδή υπάρχει τώρα πολύ ακραία, θα μπορούσαμε να το θέσουμε, ότι βγαίνοντας από το σχολείο βγαίνεις έτοιμος χρυσαυγίτης. Σαφέστατα. Αυτό είναι, εγώ το πιστεύω βαθύτατα. Το πιστεύω βαθύτατα ότι σε προετοιμάζει με τον καλύτερο τρόπο. Θέτει μια πολύ δυνατή και ισχυρή βάση. Το μόνο που έχεις να κάνεις μετά είναι να πας ένα κατηχητικό της Χρυσής Αυγής και να ενταχθείς πλήρως. Και μιας που ήρθαμε στη Χρυσή Αυγή, το θέμα με τον χριστιανισμό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι βλέπεις πώς χρησιμοποιούν τον χριστιανισμό, ενώ στην ουσία και πλέον λέγεται αυτό, δηλαδή είναι κάτι που το άκουσα και σε δελτία ειδήσεων όταν είχε γίνει μεγάλος δώρος πριν λίγο καιρό, ότι οι άνθρωποι είναι σατανιστές. Δηλαδή ο Μιχαλολιάκος έχει γράψει βιβλία που υμνεί τον Νεοσπόρο, υπάρχουν αυτά, δηλαδή δεν τα έχω βγάλει από το μυαλό μου. Αν πατήσετε στο ίντερνετ Μιχαλολιάκος Νεοσπόρος, υπάρχει μια τεράστια συλλογή κειμένων με την υπογραφή του αρχηγού της Χρυσής Αυγής. Την έχουν χρησιμοποιήσει βέβαια πάρα πολύ άσχημα. Επίσης, ποιος πήγε στα δικαστήρια τον Παστίτσιο? Ο παπάς. Αυτός ο κύριος ο οποίος τώρα βρίσκεται στη φυλακή. Εξαιρετικό βίντεο του θέματος, ίδιος θα παρόδο, είναι η μαύρη βίβλος της Χρυσής Αυγής, του Δημήτρη Ψαρά, το οποίο είναι μια δημοσιογραφική έρευνα, αλλά διαβάζεται εξαιρετικά ευχάριστα. Είναι μια επισκόπηση όλων των θεμάτων, δηλαδή έχει μια ιστορική αναδρομή του πώς εξελίχθηκε η Χρυσή Αυγή και από εκεί και πέρα εξετάζει τις σχέσεις της με όλους τους τομείς του κράτους, δηλαδή αστυνομία, στρατό, εκκλησία, δικαιοσύνη. Είναι, δηλαδή, εγώ το συνιστώ ανεπιφύλακτα για όποιον. Αλλά αυτό που λέγαμε πριν για το σχολείο, δηλαδή το σχολείο δημιουργεί αυτό που λέγαμε πριν, είναι εξουσία. Δες πώς και σκοτώνει και τη φαντασία. Βέβαια, σκοτώνει τη φαντασία, αυτό ξέρεις ότι είναι το ατού μου. Αλλά δες τι λέμε, τα παιδιά που μπαίνουν σε μια τάξη. Γιατί τάξη και όχι αταξία? Γιατί τάξη όπου ένας στον ρόλο της αυθεντίας που ξεχωρίζει από τα στρατιωτάκια που είναι σε μία ευθεία γραμμή παρεταγμένα το ένα πίσω από το άλλο, και όχι μία οριζόντια σχέση κυκλική όπου όλοι συνεργάζονται, όλοι συζητούν? Γιατί να μην μάθουμε να λειτουργούμε με έναν διαφορετικό τρόπο, επειδή έτσι αυτό κληρονομήσαμε και αυτό αδυνατούμε να το αλλάξουμε. Αλλά από την κορυφή μέχρι τη βάση, από όπου και αν το πιάσεις, ακόμη και από τους όρους που είπαμε, δημιουργούνται αυτές οι ιεραρχικές σχέσεις. Νομίζω ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα, σε ένα πολύ γενικό και πρώτο πλαίσιο βέβαια, είναι ότι η τάξη
ως έννοια είναι κεντρική στο σχολείο, επειδή το σχολείο ως θεσμός εντάσσεται σε μια εξουσιαστική κοινωνία. Ναι. Δηλαδή, αν ζούσαμε, υποθετικά μιλάμε τώρα, σε μια αταξική κοινωνία και κομμουνιστική, δεν θα χρειαζόμασταν τέτοιου είδους έννοιες, αλλά επειδή για να διατηρηθεί αυτή η κοινωνία με τη μορφή που έχει και να διατηρηθούν οι μορφές εξουσίας που υπάρχουν, οικονομικές, πολιτικές, ιδεολογικές κτλ., χρειάζεται ο εξουσιαστής και ο εξουσιαζόμενος. Και αυτή η έννοια της τάξης δεν επικρατεί μόνο στο σχολείο. Το σχολείο είναι το πρώτο στάδιο. Είναι ο πρώτος θεσμός που εισάγει στο παιδικό μυαλό, στο ανθρώπινο μυαλό, αυτή την έννοια. Από εκεί και πέρα αναπαράγεται σε όλα τα στάδια. Και στην εργασία υπάρχει τάξη, και στην πολιτική υπάρχει τάξη, και στην οικονομία υπάρχει τάξη, παντού υπάρχει τάξη. Αλλά τι σας λέει η αδυναμία μας να βγούμε από αυτό το πλαίσιο? Δηλαδή, τι σας λέει η αδυναμία μας να δεχόμαστε ως δεδομένα τα πράγματα τα οποία μας λέει η κοινωνία ότι είναι δεδομένα? Η αδυναμία μας να τα αμφισβητήσουμε. Το θέμα νομίζω είναι αυτό στο σχολείο, ότι δεν μαθαίνουμε να αμφισβητούμε. Καθόλου. Μαθαίνουμε να δεχόμαστε ως δεδομένα, να αναγνωρίζουμε διάφορες αυθεντίες, είτε είναι επιστήμονες, είτε είναι οι προγονείς μας κλπ. Είναι και μας έχουν κάνει από μικρούς να σταματάμε να φανταζόμαστε. Δηλαδή είναι αυτό Θέλω το παράδειγμα με το συντηρητήριο. Αυτό θα έλεγα τώρα. Ο Τριβισσάς σε ένα βίντεο της προάλλες έβλεπε ότι έλεγε ότι ο νέος άνθρωπος μπορεί να ανιχνεύσει, να φανταστεί 125 διαφορετικές χρήσεις ενός συνδετήρα. Που το να ξεπεράσει αυτό το όριο είναι δείκτης ιδιοφυΐας, έτσι. Και όταν μεγαλώνοντας ο άνθρωπος φτάνει να πιστεύει να μην μπορεί να δώσει πάνω από 15 χρήσεις του συνδετήρα, μέχρι που φτάνουμε στο σημείο να πιστεύουμε ότι η συνδετήρας υπάρχει μόνο για να δένει φύλλα, να συνδέει σελίδες. Και αυτό το πράγμα, τις προάλλες πάλι συζητούσα με έναν φίλο μου, το έχω φέρει ξανά αυτό το παράδειγμα, ο οποίος μου λέει ότι στην νομική εμείς κάνουμε θετική επιστήμη. Θετική επιστήμη. Δηλαδή αυτή η αδυναμία τους να σκεφτούν ότι όλα τα πράγματα έρχονται από κάπου και πάνε κάπου. Υπάρχει ηθική και κοινωνιολογική διάσταση του δικαίου. Αλλιώς θα είχαμε ακόμη τις 10 εντολές του Μωυσή. Με αυτές θα λειτουργούσαν. Αυτό όντως είναι τραγικό, επειδή έχω ανθρώπους από το νομικό περιβάλλον στο στενό μου, στην γενικό κύκλο, αυτή η αντίληψη είναι κυρίαρχη, δηλαδή του θετικισμού. Του ότι έτσι λέει ο νόμος και εγώ, ανεξαρτήτως ηθικών αρχών, είμαι υποχρεωμένος να εφαρμόσω τον νόμο. Δηλαδή είναι σαν να ακούς μαθηματικούς, οι οποίοι σου λένε ότι 2 και 1 κάνει 3 και δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Και όταν προσπαθείς να τους εξηγήσεις ότι η νομική είναι η επιστήμη που κυβερνά την κοινωνία και άρα πρέπει να έχει κοινωνικές και ηθικές διαστάσεις, σε λένε ρομαντικό και αφελή. Η θρησκεία πάντως στο 2 και 1 κάνουν 3. Πολλές φορές λέει ότι και ένα και ένα είναι 3. Το δεχόμαστε εξίσου εύκολα, αυτό είναι ένα παράδοξο. Ναι. Πώς μόνο να δεχόμαστε τις αξίες, τις αρχές της επιστήμης και της θρησκείας ταυτόχρονα είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Και πάνω σε αυτό που είπαμε πριν, αυτό πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε τους ανθρώπους να αντιληφθούν ότι το νομικό πλαίσιο, το θεσμικό πλαίσιο το οποίο μας έχουν ορίσει, έχει ξεπεραστεί. Οι δυνατότητες που το ίδιο το σύστημα έχει δημιουργήσει στους ανθρώπους, ώστε πρέπει να τους κάνουμε τόσο ανικανοποίητους, ώστε να διεκδικήσουν, να τους κάνουν άπλιστους σε αυτά που ζητάνε ως προς τη γνώση, ως προς την θεσμική αναθεώρηση, ως προς το συναίσθημα. Εγώ θα ήθελα να πω ότι δεν είναι οι θεσμοί που κάποιοι μας έχουν δώσει. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος τους θεσμούς αυτούς, τους δημιουργούμε εμείς και αναπαράγοντάς τους, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, είναι σαν να τους νομιμοποιούμε, όχι σαν, τους νομιμοποιούμε. Επομένως, θέλω να πω με λίγα λόγια ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την ιστορία μας. Έτσι. Ναι, αυτό είναι βασικό, γιατί αν δεν δεχτούμε αυτό, τότε είμαστε άβουλα πιόνια, τα οποία και συνεπώς αρνούμαστε τη δυνατότητα ιστορικής αλλαγής. Έτσι. Δηλαδή, προφανώς οι θεσμοί είναι δημιουργήματα των ατόμων.
Και Αυτό δεν είναι κάτι αυτονόητο όμως όταν πας να το Είμαστε συζητήσεις. προϊόντα τους και αναπαραγωγή τους. Ακριβώς. Από Και την αυτή πρώτη είναι μια αντιφατική διαλεκτική που υπάρχει. Δηλαδή, από τη μία συζητάμε μια ας πούμε αυτόνομη κοινωνία, αλλά από την άλλη είμαστε προϊόντα μιας ετερόνομης κοινωνίας. Δηλαδή, υπάρχει μια διαλεκτική τέτοιου τύπου που βέβαια η κοινωνία όταν παράγει ένα άτομο, το κλείσιμο που επιφέρει δεν είναι ποτέ απόλυτο. Οπότε εκεί μπορεί να υπάρξει αμφισβήτηση και υπάρχει ευτυχώς. Εφόσον δεν πιστεύεις ότι η νομική είναι θετική επιστήμη. Ναι. Είναι Ή βασικό. εφόσον δεν πιστεύεις ότι η τεκνοποίηση γίνεται από κρίνους. Ή εφόσον δεν πιστεύεις ότι η οικονομία μπορεί να υπάρξει μόνο και μπορεί να είναι εσαΐ, έτσι, αναπτυσσόμενη και ανάπτυξη. Εχθές έμαθα ότι στην αγγλική ορολογία η ανάπτυξη σημαίνει μεγέθυνση από έναν πολύ καλό μου φίλο. Και αυτός ο καλός μου φίλος αναρωτιόταν τα χωρικά όρια τα οποία μας θέτει η γη δεν είναι περιορισμός και αντιφατικό ως προς τον όρο της μεγέθυνσης. Δηλαδή αυτή η μεγέθυνση δεν μπορεί να υπάρξει εσαΐ, το οποίο είναι ένα αξίωμα του νεοφιλελεύθερου καπιταλισμού. Η ανάπτυξη για πάντα. Δηλαδή θα καταφέρουμε για πάντα. Αυτό είναι στόχος όλων των οικονομικών συστημάτων, η εσαΐ, η ανάπτυξη. Νομίζω ότι το βασικό... Υπάρχει μια θεωρία τελευταία της αποανάπτυξης. Ναι. Ναι, υπάρχει, αλλά το βασικό, ας πούμε, πιστεύω, από ό,τι έχω καταλάβει, αξίωμα του νεοφιλελευθερισμού δεν αφορά στο κατά πόσο μπορεί να υπάρχει συνεχής και αδιάλειπτη ανάπτυξη, αλλά στο ότι τα ιδιωτικά συμφέροντα μέσα από την διαπλοκή τους και χωρίς κανένα κοινωνικό και δημόσιο έλεγχο μπορούν να προάγουν την ανάπτυξη και την ευημερία. Αυτό είναι το βασικό αξίωμα, ότι η οικονομία της αγοράς, αυτό που λένε οι νεοφιλελεύθεροι ελεύθερη οικονομία, κρύβει από πίσω του αυτό, ότι είναι τα ιδιωτικά συμφέροντα τα οποία αλληλεπιδρούν και μέσα από την αλληλεπίδρασή τους προωθούν το κοινό συμφέρον. Το οποίο βέβαια έχει διαψευστεί στην πράξη παταγωδός. Αλλά αρνούνται πεισματικά να το αναγνωρίσουν. Τη διαψευσή του βιώνουμε. Ναι, αυτό είναι. Βιώνουμε τις οδύνες. Εγώ έχω πει ίσως είναι παρακινδυνευμένη βέβαια αυτή η πρόβλεψη. Μου θυμίζει ο καπιταλισμός σήμερα, μου θυμίζει την κατάσταση στην οποία βρισκόταν το σοβιετικό σύστημα τη δεκαετία του 80, στη φάση της ύψης. Δεν ξέρω αν είμαστε ενώπιον μιας κατάρρευσης του καπιταλισμού, αλλά σίγουρα οι διέξοδοι που είχε στο παρελθόν, και εδώ αναφέρομαι κυρίως στο κεινσιανό μοντέλο, πλέον δεν υφίστανται, διότι η καπιταλιστική τάξη δεν είναι διατεθειμένη να κάνει τις παραχωρήσεις που έκανε τότε. Νομίζω ότι είμαστε σε μια διχάλα, σε έναν διχαλικό δρόμο. Ή θα έχουμε αυταρχικότερες μορφές ή θα έχουμε την αλλαγή. Αρκεί να πιστέψουμε να δημιουργηθεί αυτή η ταυτότητα στον άνθρωπο, αυτή η υποκειμενικότητα, να συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος ότι μπορεί να απαιτήσει την αλλαγή. Και όχι μόνο να την απαιτήσει, αλλά να είναι μέρος της αλλαγής. Ναι. Δηλαδή, η αλλαγή δεν θα έρθει από έναν απομηχανίστερο ή από κάποιον παράγοντα έξω από εμάς. Πρέπει οι άνθρωποι να συνειδητοποιήσουν ότι... Να την απαιτήσει από τον ίδιο του τον εαυτό. Ακριβώς. Και αυτό βέβαια είναι ένα δύσκολο εγχείρημα, γιατί όπως είπαμε ότι η ετερόνομη κοινωνία στην οποία ζούμε παράγει ετερόνομα άτομα και γίνεται το παιχνίδι αρκετά δύσκολο. Δηλαδή νομίζω ότι σε μια πρώτη φάση, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε όρους του Καστοριάδη... Εσύ θέλεις. Ναι, εγώ θέλω. Θα πρέπει σε μια πρώτη φάση να δημιουργήσουμε κοινωνικές φαντασιακές σημασίες, όπως λέει, που προάγουν την αυτονομία του ατόμου και που το κάνει να συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να παλέψει για ένα πρόταγμα αυτονομίας και σε ατομικό και σε κοινωνικό επίπεδο και εσωτερικεύοντας αυτές τις σημασίες να είναι πλέον σε θέση να διεκδικήσει ουσιαστικά και πραγματικά αυτό το πρόταγμα. Σήμερα έχουμε πάντως την τύχη τα στρατόπεδα να είναι αρκετά σαφή. Δηλαδή ο καπιταλισμός, ακριβώς επειδή βρίσκεται σε μια οριακή κατάσταση, έχει πλήρως απογυμνωθεί και έχει γίνει τόσο συγκεντρωτικός που μπορούν πάνω του να αποτυπωθούν όλες οι μορφές εξουσίας. Δηλαδή αυτός ο άλλος που λέγαμε πριν φέρει όλα τα χαρακτηριστικά καταφανέστατα. Δηλαδή είναι οι μορφές εξουσίας εμφανείς
πολύ περισσότερο από όσο ήταν στο παρελθόν. Και σήμερα έναντι αυτών των εξουσιών των εμφανών μπορούμε εμείς να προτάξουμε αυτές τις αντιεξουσιαστικές διεκδικήσεις μας. Δηλαδή μία-μία να τις κοιτάξουμε, μία-μία αυτές τις μορφές εξουσίας, οι οποίες όλες αναπαράγονται μέσα σε αυτό το πλαίσιο, είτε είναι το γυναικείο ζήτημα, ο φαλοκρατισμός, είτε είναι αυτή η οικονομική εξουσία, είτε είναι η πατριαρχία της εκκλησίας, είτε είναι η βία κατά των ζώων. Ακριβώς, που ανέβασες, είδα ένα πολύ ωραίο άρθρο από το Ποντίκι, σχετικά με την επαναφορά της βίας των ζώων στα τσίρκα. Κάτι ναι, ότι επαναφέρει η κυβέρνηση, υπό προϋποθέσεις βέβαια, αλλά επαναφέρει τις παραστάσεις με ζώα στα τσίρκα. Ναι. Αυτό είναι μεσαίωνας. Δεν είναι, δηλαδή, και που έκανε, και το έχω πει ότι όταν δεν σέβεσαι, γιατί ουσιαστικά εδώ έχουμε ένα εξουσιαστικό σύστημα το οποίο είναι τόσο πολύ, βρίσκεται τόσο πολύ σε αδιέξοδο και είναι τόσο πολύ τρομαγμένο, που δεν σέβεται πλέον, δείχνει καταφανή ασέβεια προς την ανθρώπινη ζωή. Και όταν δεν σέβεσαι την ανθρώπινη ζωή, είναι αυτό που λέγαμε πιο πριν σε μια κουβέντα, ότι εδώ μιλάμε για μια σωρία πολιτικών δολοφονιών. Δηλαδή αυτοκτονίες των τελευταίων χρόνων σε πολύ μεγάλο βαθμό μπορούν να χαρακτηριστούν και δίκαια πολιτικές δολοφονίες. Όταν λοιπόν φτάνει σε σημείο προκειμένου να κρατηθείς στην εξουσία, να δολοφονείς ανθρώπους χωρίς όπλα, από τα γραφεία σου, είναι απόλυτα φυσιολογικό να μην δείχνεις σεβασμό και στις άλλες μορφές ζωής. Απλά οι μάχες πρέπει να δοθούν, δηλαδή δεν πρέπει να δοθούν μόνο σε ένα σημείο που θα είναι η αιχμή του δώρατος. Όπως λέμε ότι η ανατροπή της οικονομικής εξουσίας θα σηματοδοτήσει την ανατροπή όλων των άλλων μορφών εξουσίας. Εγώ εδώ έχω μια διαφωνία. Η μάχη πρέπει να δοθεί σε πάρα πολλά σημεία ταυτόχρονα. Δηλαδή κάθε εξουσία να αντιμετωπιστεί κατά μέτωπο και ταυτόχρονα. Βέβαια αυτό είναι δύσκολο, έτσι, δηλαδή είναι πιο εύκολο από μια άποψη να επικεντρώσεις σε μια κυρίαρχη μορφή εξουσίας, από την άποψη ότι μπορείς πιο εύκολα να συγκεντρώσεις δυνάμεις στη μάχη αυτή. Αν διασπαστεί η μάχη και δοθεί ταυτόχρονα εναντίον όλων των μορφών εξουσίας, δεν ξέρω πόσο εύκολα. Δεν μιλάω για πολυδιάσπαση. Μιλάω ότι όλα αυτά τα κινήματα τα οποία πονάνε από τις υπάρχουσες μορφές εξουσίας πρέπει να συνενωθούν, αλλά να δώσουν τη μάχη σε όλα αυτά τα πεδία, όχι μόνο Σίγουρα. Απλά λέω ότι η δυσκολία εδώ έγκυται στο ότι πολλές μορφές εξουσίας δεν είναι τόσο αντιληπτές άμεσα. Δηλαδή πάρα πολλές είναι αδιόραντες. Γι' αυτό είμαστε. Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα, η εξουσία, η βία κατά των ζώων είναι κάτι το οποίο πάρα πολλές φορές δεν λαμβάνεται υπόψη στις συζητήσεις για τα δικαιώματα κτλ. Επικεντρωνόμαστε αποκλειστικά στα ανθρώπινα δικαιώματα και δεν μιλάμε καθόλου για δικαιώματα των ζώων ή δικαιώματα ακόμη και την περιβαλλοντική κρίση που είναι κάτι που μας αφορά άμεσα, διότι κατοικούμε σε αυτόν τον πλανήτη και οφείλουμε επίσης μιας και μιλάμε για μορφές εξουσίας, αυτό είναι μια μορφή ρατσισμού και μάλιστα θα έλεγα η πιο επικίνδυνη, ότι θεωρούμε το ανθρώπινο είδος κάτι ανώτερο. Κάτι ανώτερο και κάτι ποιοτικά διαφορετικό από τα άλλα είδη που κατοικούν στη γη, που και αυτό έχει τη ρίζα του στη θρησκεία. Αυτή η αντίληψη της κυριαρχίας του ανθρώπου επί των φυσικών ειδών έχει τις ρίζες της στο παραμύθι της δημιουργίας. Μόνο εμείς είμαστε ικανοί να πούμε ότι ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο την τελευταία μέρα της δημιουργίας για με τον σκοπό να διακονεύει την υπόλοιπη φύση και να φροντίζει τα υπόλοιπα πλάσματα. Δηλαδή ένας ανθρωποκεντρισμός ο οποίος καταλήγει σε απεχθέστατες μορφές βίας. Εγώ, επειδή το παρακολουθώ το ζήτημα, έχω ευαισθητοποιηθεί, βλέπω συνεχώς περιστατικά απίστευτα, ας πούμε φρικιαστικά. Και εγώ είδα πρόσφατα μια φωτογραφία με ένα σκύλο που τον είχαν καρφώσει, ήταν τραγικά. Για το θέμα της εξουσίας, εγώ θα ήθελα να προσθέσω ότι η εξουσία δεν είναι απαραίτητα κάτι κακό, έτσι.
Δηλαδή και σε μια, ας πούμε, αν φανταστούμε μια άμεση δημοκρατία ή πιο άμεσα από αυτή που έχουμε, πάλι θα υπάρχει μια εξουσία, πάλι θα υπάρχουν δηλαδή κάποιοι που δεν θα συμφωνούν με τις κοινές αποφάσεις κλπ. Οπότε θα είναι απαραίτητη μια εξουσιαστική λειτουργία. Το ζήτημα είναι τι μορφή θα πάρει. Ακριβώς. Δεν είναι δηλαδή εκεί που θα διαφωνούσαμε με έναν, ας πούμε, απόλυτο αναρχισμό. Το μόνο σημείο στο οποίο προσωπικά εγώ διαφωνώ είναι ότι αλλαγή χωρίς κάποιο είδους εξουσία και κάποιο είδους συντονισμό δεν μπορεί να υπάρξει. Δηλαδή δεν μπορεί αυτόματα τα άτομα που μόνα τους να αυτοοργανωθούν και να φέρουν την αλλαγή ο καθένας συνεργαζόμενος και απολύτως ελεύθερος. Αυτή η άποψη είναι παραπλανητική τελείως εντωμεταξύ. Όχι, εγώ αναγνωρίζω την καλή πρόθεση αυτών των ανθρώπων και τη θεωρώ μια πάρα πολύ όμορφη και αξιόλογη ιδέα, αλλά όταν έχεις απέναντί σου ένα εξουσιαστικό σύστημα, είναι αυτό που λέγαμε πριν για τον Λακλάου και το σύστημα της ηγεμονίας. Όταν έχεις μια ιεραρχικά δομημένη ηγεμονία, πρέπει να δομήσεις και εσύ ένα αντίστοιχο σύστημα, έτσι ώστε να μπορέσεις να την αντιμετωπίσεις στα ίσα. Όταν έχεις ιεραρχικά οργανωμένα, όταν έχεις στρατό, αστυνομία, εκκλησίες και διάφορα άλλα τέτοια συστήματα, πρέπει και εσύ να οργανωθείς μαζικά και η μαζική οργάνωση απαιτεί κάποια μορφή ηγεσίας. Δεν γίνεται διαφορετικά. Το ζήτημα είναι πώς αναδεικνύεται αυτή η ηγεσία. Εκεί κουμπώνει η άμεση δημοκρατία. Πάντως το ζήτημα με την εξουσία νομίζω είναι πολύ σύνθετο και το να την παραμερείς, να την αφήνεις απ' έξω είναι λίγο, όπως είπα πριν, παραπλανητικό, γιατί από μία άποψη, και συμφωνώ ότι η εξουσία βρίσκεται παντού, έτσι, και εγώ θέλω να μείνω στο στοιχείο της εξουσιαστικής λειτουργίας που δημιουργεί αυτό που είμαστε. Υπάρχει δηλαδή μια εξουσία που δεν μπορείς να την εντοπίσεις, είναι υπόρρητη και που μέσω διαφόρων μηχανισμών εσωτερήκευσης που ξεκινούν από πολύ μικρή ηλικία σε κάνει αυτό που είσαι. Που δεν μπορεί να γίνει κι αλλιώς. Ναι. Δεν γίνεται. Δηλαδή, όπως είπαμε, η εξουσία είναι απαραίτητη. Θέτει τους κανόνες. Ναι, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δηλαδή, απλά αυτό θα το ξαναπώ, το στίχημα είναι να μην αφήσουμε την εξουσία να αυτονομηθεί. Ναι. Δηλαδή να φτιάξουμε θεσμούς τέτοιους έτσι ώστε η εξουσία ανά πάσα στιγμή να είναι ανακλητή, να είναι όχι απλώς ελεγχόμενη, να είναι ανακλητή ανά πάσα στιγμή, να μην υπάρχουν. Δηλαδή αυτό το πράγμα με την τετραετία, για παράδειγμα, που ισχύει στο δικό μας το... Ραφαήλ, να σε διακόψω για να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι ο Ραφαήλ έχει γράψει ένα κείμενο στο Dubium, μπορείτε να το διαβάσετε. Μιλάει για μια αριστερή ριζοσπαστική διέξοδο από την κρίση, όπου αναπτύσσει λεπτομερώς και πολύ εύστοχα όλα αυτά τα ζητήματα που θίξαμε κάπως πολύ σύντομα εδώ. Και νομίζω το θέμα των εκλογών το θέτει και αυτό ο Ραφαήλ, νομίζω στο δεύτερο μέρος κιόλας. Για τους θεσμούς, για το πώς θα πρέπει να... Βέβαια, διαβάζοντας κάποιος το κείμενο θα πει ίσως ευλόγως ότι όλα αυτά είναι ουτοπικά. Με δεδομένο η ουτοπία του σήμερα. Η απάντηση είναι ακριβώς αυτή. Η ουτοπία του σήμερα είναι η πραγματικότητα του αύριο. Οπότε δεν πρέπει ποτέ να διστάζουμε να διατυπώνουμε το αίτημα για το αδύνατο. Είμαστε καταδικασμένοι να ζούμε στα μέγαρα των ονείρων μας κάποια στιγμή. Ωραία έκφραση αυτή. Του Μάνφορτ είναι. Δεν τη θυμάμαι. Τη συγκράτησα εγώ γιατί μου είχε κάνει εντύπωση. Αλλά η εξουσία, όπως είπαμε, είναι απαραίτητη. Και το κείμενό σου είναι τροφή για σκέψη και συζήτηση πολύ ωρή. Ναι, βέβαια το λέω και μέσα στο κείμενο ότι αυτά τα οποία προτείνω σε καμία περίπτωση δεν είναι τυφλοσούτης, ούτε θέλω να φτιάξω ένα σύστημα στο οποίο θα στρατευτούν κάποια άτομα έτσι χωρίς αντίρρηση. Είναι απλά αυτό που είπες, τροφή για σκέψη. Είναι μια κατάθεση προσωπική στον χώρο της αριστεράς, η οποία έγινε για να προκαλέσει διάλογο.
Σίγουρα επιδέχεται βελτίωση και σίγουρα έχει πάρα πολλές ελλείψεις. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα τα οποία δεν τίθενται καθόλου μέσα, όπως το ζήτημα το οικολογικό, το ζήτημα των δικαιωμάτων των ζώων, και το έκανα και για λόγους αυτογνωσίας. Δηλαδή επειδή δεν έχω γνώση σε αυτά τα ζητήματα, δεν θα μπορούσα να διατυπώσω πρόταση. Αλλά Διατύπωσα πρόταση μόνο σε τομείς για τους οποίους έχω μια διαμορφωμένη άποψη. η οικολογία νομίζω ότι είναι ένα βασικό σημείο με το οποίο χρησιμοποιώντας το μπορούμε να ασκήσουμε δρυμύτατη κριτική σε αυτό το σημερινό σύστημα. Η οικολογία μπορεί να αποτελέσει πράγματι αιχμή του δώρατος, δηλαδή δημιουργούνται η μαλθουσιανική σύλληψη των πραγμάτων μπορεί να μας βοηθήσει για να ασκήσουμε μια κριτική σε αυτό το σύστημα, το οποίο νομίζω ότι η ΕΣΑΗ θα αναπαράγεται καταναλώνοντας όλους αυτούς τους σπόρους και ουσιαστικά αυτή η αέναη παραγωγή καταντάει και αντιπαραγωγική. Σίγουρα, μα δεν μπορεί να υπάρξει αέναη παραγωγή των πραγμάτων. Από τη στιγμή που η γη έχει όρια, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει αέναη ανάπτυξη μόνο αν ανακαλύψουμε ότι υπάρχει ζωή σε κάποιον άλλο πλανήτη και αρχίσουμε να έχουμε συναλλαγές με τον άλλο πλανήτη. Και να στέλνουμε ανθρώπους σε γη. Αλλά σε διαφορετική περίπτωση, γι' αυτό και για μένα το ζήτημα δεν είναι το πώς απλώς θα αυξήσουμε τον πλούτο, γιατί αυτό εκ των πραγμάτων έχει όρια. Το ζήτημα είναι πώς κατανέμεται ο πλούτος που παράγεται. Γι' αυτό και νομίζω ότι αυτό είναι που διαχωρίζει την αριστερά από τη δεξιά κατά βάση. Δηλαδή είναι δύο διαφορετικοί πέραν όλων των άλλων ζητημάτων για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εγώ όμως εδώ θα έλεγα για αυτόν τον πλούτο που παράγεται. Δηλαδή έχουμε συνδέσει την έννοια της εργασίας με την έννοια της παραγωγής του πλούτου. Αυτό το πράγμα όμως πρέπει να αποσυνδεθεί λίγο, η εργασία πρέπει να αποσυνδεθεί από αυτά τα δεσμά του μισθού, του κέρδους, της υπεραξίας, της παραγωγής αξίας. Πρέπει ο άνθρωπος να αρχίσει να συλλαμβάνει την εργασία, η οποία είναι μια έμφυτη ανάγκη, απελευθερωμένη, δηλαδή μια εργασία δημιουργική. Τις προάλλες διάβαζα ένα κείμενο του Κονσταντ, όχι του Μπέντζαμιν Κονσταντ, ήταν ένας αρχιτέκτονας, ο οποίος έχει γράψει τη Νέα Βαβυλώνια. Είναι μια ουτοπική σύλληψη. Αυτός ο αρχιτέκτονας έχει δημιουργήσει δομές αρχιτεκτονικές για ανθρώπους οι οποίοι, για τους Ρωμά της Ιταλίας, οι οποίοι ήταν αποδιωγμένοι από διάφορες πόλεις της Ιταλίας, και έκανε έναν χώρο που ήταν προσαρμόσιμος ανάλογα με τις δυνατότητες και τις ανάγκες των Ρωμά. Δηλαδή μπορούσαν ανά πάσα στιγμή να κάνουν μια ανακατάταξη στον χώρο τους, να έχουν λόγο ακόμη και στην δομή. Επειδή εγώ τελευταία τραβάω μια φρίκη και μια τρέλα με τον χώρο. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή τη συζήτηση. Ο χρόνος πέρασε γρήγορα. Να σας κάνω την πρόταση να επαναλάβουμε τέτοιου είδους συναντήσεις και να κλείσουμε με ένα ερώτημα πολύ σύντομο. Δηλαδή, εσείς τώρα τι θέλετε, να αλλάξετε την ανθρωπότητα? Καταφατικά. Καταφατικά, Ναι. Εγώ θα απαντήσω διαφορετικά. Για πες. Τους εαυτούς μας. Να αλλάξει η ίδια η ανθρωπότητα τον εαυτό της. Καλό βράδυ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη, όπως πάντα στις 10. Ήταν μαζί μου ο Ραφαήλ Παπαδόπουλος και ο Νίκος Βράντζης και εγώ είμαι ο Πάνος Παναγιώτου. Σας χαιρετάμε και έρχεται... decide in a moment's time to turn